Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε άλλη μια ανάλυση όπου πιάνουμε το νήμα από την αρχή και εξετάζουμε σε βάθος πηγές και δεδομένα. Σήμερα εστιάζουμε στο βιβλίο Ausgeweiselt. Και πιστέψτε με, πρόκειται για έναν κυριολεκτικά τεράστιο και πολύπλοκο ιστό ισχυρισμών. Είναι μια θεωρία που έχει ανάψει φωτιές και προκαλεί τεράστιες συζητήσεις. Οπότε ο σκοπός μας εδώ είναι να πάρουμε τα δεδομένα του συγγραφέα και να δούμε τι ακριβώς υποστηρίζει, βήμα προς βήμα, κρατώντας φυσικά μια εντελώς αντικειμενική ματιά. Ας μπούμε κατευθείαν στο ψητό. Υπάρχει ένα απόφθεγμα που πιάσαμε από τις πηγές και αποτυπώνει τέλεια τον πυρήνα, το απόλυτο κέντρο αυτού του βιβλίου. Λέει, λίγο πολύ, ότι η Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας, η Δυτική Γερμανία δηλαδή, ήταν απλώς μια συνέχεια. Ότι υπήρξε μια εντελώς αόρατη μεταφορά δικτύων και ανθρώπων από την ναζιστική εποχή απευθείας στους σύγχρονους θεσμούς, σαν να μην έγινε ποτέ καμία διακοπή. Σύμφωνα με το βιβλίο, δεν υπήρξε ποτέ πραγματική ρήξη μετά τον πόλεμο, αλλά μια ήσυχη μετάβαση των ίδιων ακριβώς προσώπων στα νέα κέντρα αποφάσεων. Για να βγάλουμε νόημα, έχουμε φτιάξει έναν μικρό οδικό χάρτη. Θα περάσουμε γρήγορα από 6 σταθμούς. Πρώτα, τη θεωρία της συνέχειας, μετά τον ρόλο του Pfizer στη λεγόμενη Μαύρη Reichswehr, τη σύνδεση του DAAD με τον εθνικό σοσιαλισμό, το πώς στήθηκε η Δυτική Γερμανία απέναντι στο καθεστώς κατοχής, από πού πηγάζουν οι σύγχρονες κρίσεις και, στο τέλος, θα δούμε όλα αυτά τα δίκτυα οπτικοποιημένα. Πάμε λοιπόν. Ενότητα πρώτη, η θεωρία της συνέχειας, με κεντρικό πρόσωπο τον Theodor Pfizer. Και αυτό εδώ απεικονίζει πραγματικά εξαιρετικά την επιχειρηματολογία του συγγραφέα. Κοιτάξτε αυτή την αδιάκοπη πορεία. Οι πηγές μας δείχνουν τον Pfizer να ηγείται του Ιδρύματος Μελετών, του γνωστού Studienstiftung, και πριν αλλά και μετά την ναζιστική περίοδο. Είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι, όπως διαβάζουμε στο βιβλίο, ο ίδιος άνθρωπος πήρε τα ανώτατα μετάλλια, τις ύψιστες τιμές και μέσα στο Τρίτο Ράιχ, αλλά και πολύ αργότερα στη μεταπολεμική Δυτική Γερμανία. Ο συγγραφέας τον χρησιμοποιεί ως τον απόλυτο συνδετικό κρίκο αυτών των δύο φαινομενικά ασύνδετων εποχών. Προχωράμε στην ενότητα 2, ο Pfizer και η σκοτεινή υπόθεση της Schwarzreichsna. Τι ήταν όμως αυτή η περιβόητη Μαύρη Reichswehr? Το βιβλίο εξηγεί με κάθε λεπτομέρεια τους μυστικούς της στόχους. Ουσιαστικά, ο σκοπός ήταν ένας: να παρακάμψουν τους πολύ αυστηρούς στρατιωτικούς περιορισμούς που είχε επιβάλει η Συνθήκη των Βερσαλιών. Το κείμενο υποστηρίζει ότι λειτουργήσε ως ένας τεράστιος, κρυφός στρατός στα μετόπισθεν. Μια παραστρατιωτική οργάνωση που διείσδησε βαθιά στην κοινωνία των πολιτών και κυρίως μέσα στα πανεπιστήμια. Προετοιμάζαν εντελώς αθόρυβα το έδαφος για τον πόλεμο, έχοντας, όπως αναφέρεται, σταθερή χρηματολότηση από μεγάλα βιομηχανικά συμφέροντα. Πάμε στην τρίτη ενότητα, όπου τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο έντονα. Το ΝΤΑΕ και ο εθνικοσοσιαλισμός. Εδώ έχουμε μια τεράστια αντίθεση, μια πραγματική σύγκρουση αφηγημάτων. Από τη μία, η επίσημη ιστορία περιγράφει το DAAD, την Υπηρεσία Ακαδημαϊκών Ανταλλαγών, ως έναν οργανισμό ειρηνικής επιστημονικής συνεργασίας. Από την άλλη, το βιβλίο ρίχνει μια πραγματική βόμβα. Υποστηρίζει ότι το ίδρυμα αυτό δημιουργήθηκε εξ αρχής και χρηματοδοτήθηκε από βιομηχανικούς κολοσσούς όπως η IG Farben με έναν πολύ συγκεκριμένο ιδεολογικό σκοπό: να εξάγει τον εθνικοσοσιαλισμό σε ολόκληρο τον κόσμο. Μάλιστα, η πηγή τονίζει ότι αργότερα τα ενία του ιδρύματος θα είχε αναλάβει ένας αξιωματικός των SS, ο Werner Bräune. Ενότητα τέταρτη, η BRD και το καθεστώς κατοχής. Για να πιάσουμε το νόημα του τι λέει ο συγγραφέας για τη μεταπολεμική περίοδο, πρέπει οπωσδήποτε να δούμε αυτόν τον νομικό όρο, Fortbestand des Reiches, δηλαδή η συνέχιση του Reich. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Είναι μια πολύ συγκεκριμένη νομική θεωρία η οποία λέει ότι τεχνικά το παλιό γερμανικό κράτος του 1937 δεν διαλύθηκε ποτέ. Απλώς αναδιοργανώθηκε, άλλαξε δομή και ονομάστηκε Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας. Επομένως, το κρίσιμο σημείο εδώ είναι πώς ακριβώς χρησιμοποιήθηκε όλο αυτό στην πράξη. Το κείμενο υποστηρίζει ότι οι Γερμανοί επιστήμονες και οι δικαστές, πατώντας πάνω σε αυτή ακριβώς τη θεωρία, καταπάτησαν το καθεστώς κατοχής και τους νόμους των συμμάχων. Σύμφωνα πάντα με τον συγγραφέα, αυτή η γραφειοκρατική και νομική ελιγμή ήταν το κλειδί. Αυτό ήταν που επέτρεψε στα παλιά ναζιστικά δίκτυα να επιβιώσουν εντελώς ανέπαφα, καλυμμένα πίσω από χαρτιά και αποφάσεις. Φτάνουμε στην πέμπτη ενότητα, οι ρίζες των σύγχρονων κρίσεων. Λοιπόν, κρατηθείτε γιατί εδώ μπαίνουμε στους πιο ακραίους και αμφιλεγόμενους ισχυρισμούς του βιβλίου. Ο συγγραφέας παίρνει αυτά τα παλιά δίκτυα και τα συνδέει άμεσα με το σήμερα. Υποστηρίζει για παράδειγμα ότι από αυτόν ακριβώς τον ακαδημαϊκό ιστό ξεπήδεσαν οι τρομοκράτες της RAF.
Μετά πάει στις θεωρίες για το φύλο, τα λεγόμενα transgender ζητήματα, και ισχυρίζεται ότι αυτές οι ιατρικές έννοιες βασίζονται στα πειράματα του Μέγκελε στο Auschwitz. Και σαν να μην έφτανε αυτό, βάζει στο κάδρο την κλιματική αλλαγή και τη στρατηγική 2030. Εκεί η πηγή αναφέρει ρητά, και είναι πολύ σημαντικό να το σημειώσουμε, ότι όσον αφορά τη στρατηγική 2030 και την ιστορική αναθεώρηση, η Ελλάδα συνεργάστηκε πλήρως και εν γνώση της με αυτό το δίκτυο. Θυμίζω, εμείς απλώς σας μεταφέρουμε τη βασική θέση του βιβλίου, παραμένοντας εντελώς ουδέτεροι. Και πάμε να δούμε πώς ακριβώς χτίζεται όλο αυτό οπτικά. Ενότητα 6. Το δίκτυο οπτικοποιημένο. Τώρα, αυτό που είναι πραγματικά απίστευτα ενδιαφέρον σε αυτή την εικόνα είναι αυτός ο πυκνός νοητικός χάρτης. Είναι κυριολεκτικά σαν ένα γιγάντιο παζλ. Οπτικοποιεί πώς ενώνονται πρόσωπα, οργανώσεις, ιστορικά γεγονότα και ιδρύματα μέσα σε ένα ενιαίο αόρατο σύστημα στο παρασκήνιο, σύμφωνα πάντα με τα δεδομένα που παραθέτει ο συγγραφέας. Αν κάνουμε λίγο zoom στις λεπτομέρειες, το μάτι μας πέφτει αμέσως στον διάσημο επιστήμονα Καρλ Φρίντριχ φον Βάιτσεκερ. Οι πηγές εστιάζουν πολύ στον στενό του κύκλο και ειδικότερα στον δικηγόρο του, τον Χέλμουτ Μπέκερ. Το βιβλίο υποστηρίζει ότι ο Μπέκερ ήταν ο εγκέφαλος που πήρε αυτά τα παλιά δίκτυα και τα αναβίωσε, τα επανίδρυσε κάτω από έναν εντελώς νέο μανδύα. Το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο όμως που καταγράφεται σε αυτό τον χάρτη είναι η αναφορά στη δίκη της Νιρεβέργης. Εκεί, ο Βάιτσεκερ κατηγορήθηκε για την απέλαση 5.000 παιδιών. Μια υπόθεση που, σύμφωνα πάντα με τους ισχυρισμούς του συγγραφέα, το δίκτυό του κατάφερε να τη συγκαλύψει με απόλυτη επιτυχία. Και κάπου εδώ, κλείνοντας, μένουμε με ένα πραγματικά βαρύ ερώτημα που προκύπτει από όλα όσα είδαμε σήμερα. Αν πράγματι, όπως λέει το βιβλίο, η ιστορική συνέχεια γράφτηκε τόσο αθόρυβα στο παρασκήνιο, αν αυτές οι οργανώσεις δεν διαλύθηκαν ποτέ, αλλά απλώς φόρεσαν καινούρια κοστούμια, τότε σε ποιο βαθμό η πραγματικότητα που ζούμε σήμερα είναι φτιαγμένη από τα φαντάσματα του παρελθόντος? Είναι μια σκέψη που σε βάζει στη διαδικασία να δεις την ιστορία, αλλά και την ίδια τη δομή της εξουσίας με άλλο μάτι. Με αυτή την τροφή για σκέψη ολοκληρώνουμε τη σημερινή μας ανάλυση.